Καλησπέρα παιδιά. Σήμερα θα ήθελα να σας μιλήσω για κάποια πράγματα σχετικά πάνω στο LRF. Το πρώτο και κύριο είναι ότι πρέπει να προσέχουμε όσο γίνεται την ασφάλειά μας, διότι ο ήλιος, ειδικά στο ψάρεμα το μεσημεριανό, επειδή οι θερμοκρασίες είναι πάρα πολύ υψηλές και δεν αντέχουμε τόσο, μπορούμε να προσθέσουμε στην γκάμα μας κάποια μανίκια UV όπως είναι της εταιρείας Duo International, κάποιο περιλέμιο, ακόμα και μπλούζες μακριμάνικες UV. Από εκεί και πέρα, για να μην πάθουμε κάποια ηλίαση, καλό είτε να φοράμε ένα καπέλο ή ακόμα και ένα γυαλί. Από εκεί και πέρα, οι καλύτερες ώρες για το LRF, ειδικά τώρα το καλοκαίρι που είναι και στο πικ κιόλας, είναι πρωινές ή ας πούμε απογευματινές. Εκεί πέρα θα δούμε ότι είναι πιο δροσερά και πιο ευχάριστο το ψάρεμα μας παρά το μεσημέρι. Το μεσημέρι όμως που κάνω εγώ τα πιο πολλά ψαρέματα, έχω και τις πιο πολλές επιτυχίες, διότι δεν υπάρχουν τόσες βάρκες, δεν υπάρχει τόσος κόσμος στην παραλία στις πιο απομονωμένες όσο θα είναι το πρωί ή αργά το απόγευμα, και εκεί πέρα τα ψάρια βγαίνουν έξω και πειραματίζομαι με τα ψαράκια που δουλεύω και βλέπω ανάλογα σε τι χτυπάνε, τι όχι. Από εκεί και πέρα, εγώ τώρα το καλοκαίρι δουλεύω πάρα πολύ 4 κατηγορίες τεχνητών που μου αποδίδουν πάρα πολύ. Είναι κατηγορία Pencil, το Bay Raft Sig, το 68S, που είναι στα 7,7 γραμμάρια. Το βύθισμά του είναι από 0 έως 0,4. Δουλεύει πάρα πολύ καλά, ειδικά σε ρηχοπατιές και με μπουνάτσα και με ένα ελαφρύ ρητίδιασμα. Από εκεί και πέρα, ένα πάρα πολύ ωραίο και αγαπημένο τεχνητό σε λαβράκια και τις πούρες είναι το Rebrush, το Bay Raft, σε 6,2 εκατοστά στα 7,5 γραμμάρια. Το συγκεκριμένο σου κάνει popping, δηλαδή σου πετάει νερό από το στόμα του και σου δουλεύει και σαν walk the dog. Το συγκεκριμένο δουλεύει πάρα πολύ καλά. Γενικά τα τεχνητά επιφανείας όταν υπάρχουν φεγγάρια δεν δουλεύουν τόσο όσο στη Νέα Σελήνη. Γι' αυτό βλέπετε και πολλές φορές αστοχίες από λαβράκια και λέτε «Α, φταίει το τεχνητό, κάτσε να ρίξω κάτι άλλο». Δεν φταίει ούτε το τεχνητό, ούτε το κάτι άλλο. Φταίει ξεκάθαρα η φάση της σελήνης. Γι' αυτό καλό είναι τα ψαρέματά σας, τα επιφανείας που είναι και πολύ αγαπητά σε όλους σας, είναι να τα κάνετε τις ώρες, τις μέρες που επικρατεί η Νέα Σελήνη. Από εκεί και πέρα, όταν έχει 3-4 μποφοράκια και δεν έχουμε καλές επαφές στα τεχνητά μας, είτε στα επιφανείας είτε στα pencil, την πρωτιά θα την πάρει εδώ πέρα, το Mino, το Ryuki, το 50S. Είναι ένα πολύ αγαπημένο τεχνητό, έχουμε δει από πολλούς ψαράδες, σαργούς, τσιπούρες, λαβράκια, τα πάντα όλα. Δουλεύει πάρα πολύ καλά και είναι στα 5 εκατοστά και 4,5 γραμμάρια. Από εκεί και πέρα μπορείτε να το δουλεύετε με έντονα χτυπήματα ή μια απλή ανάκτηση. Αυτό θα δείτε ανάλογα τη δραστηριότητα των ψαριών που υπάρχει στη χρονική στιγμή που ψαρεύετε. Και άλλο ένα που είναι πολύ παρεξηγημένο σαν τεχνητό είναι το Tetra Jig. Το συγκεκριμένο είναι στα 10 γραμμάρια, υπάρχουν 1002 σε πλανάκια που μπορείτε να δείτε και να πειραματιστείτε. Πολλοί κόσμος δεν τα προτιμάει και αυτό είναι το άσχημο, γιατί όταν έχουμε πάρα πολύ καιρό και δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε και να έχουμε μια πολύ μεγάλη βολή και κάνουμε βολές στα 20 μέτρα, 30 μέτρα, τα ψάρια μπορεί να είναι στα 50 ή στα 60 και πατωτά. Σε αυτή την περίπτωση θα δουλέψετε ένα πλανάκι που θα σας βοηθήσει πάρα πολύ, με έντονα χτυπήματα, μεγάλες παύσεις, και εκεί θα δείτε τη διαφορά στο ψάρεμά σας. Από εκεί και πέρα εγώ δουλεύω ένα καλαμάκι της Duo, το Race Shaft, το Max 15 που με ρωτάτε πάρα πολύ για τον εξοπλισμό μου. Ο μηχανισμός είναι της Daiwa Okaldia OMQ 2500. Το νηματάκι που έχω βάλει είναι από την εταιρεία την Line System, το Zaltz, το Zenos, το 0,6, και παράμαλο έχω βάλει πάλι από την εταιρεία τη Line System το Light Game που βγαίνει στις 8 λίμπρες. Από εκεί και πέρα το καλοκαίρι είναι για να περνάμε όμορφα και να κάνουμε τα ψαρεματάκια μας. Μην κυνηγάτε τα τρόπαια θα έρθουν από μόνα τους. Τουλάχιστον εγώ όσα χρόνια ψαρεύω αυτό έχω καταλάβει, και είναι το καλύτερο για να μην απογοητεύεστε και να ευχαριστιέσετε το ψάρεμα όσο παραπάνω μπορείτε. Αυτά ήθελα να σας πω. Πάμε να δούμε μια μάχη με μια τσιπουρίτσα που είχαμε σήμερα στο σημερινό μας ψάρεμα και θα τα πούμε σύντομα. Από εκεί και πέρα, αν θέλετε να δείτε βιντεάκια στο YouTube που έχω και με LRF και με spinning και το οτιδήποτε, εδώ είμαστε για να τα συζητάμε.
και στις 7.000 μην ξεχνάτε θα έρθει μια μεγάλη κλήρωση για εσάς που στηρίζετε το κανάλι τόσο καιρό. Να είστε όλοι καλά. Μια ωραία τσιπουρίτσα. Μια ωραία τσιπουρίτσα στο SICK το 68. Σήμερα πιάσαμε μια ωραία τσιπουρίτσα στο Bayraft το SICK το 68S. Ψαρεύουμε το καλάμι της εταιρείας Duo International, το Race το Max 15.